Βρισκόμαστε στο Φαράγγι του Καρτερού, μία ανάσα από το κέντρο της πόλης του Ηρακλείου, μόλις 15 λεπτά απόσταση. Το Κουναβιανό και το Αστρακιανό Φαράγγι ενώνονται κοντά στο Σκαλάνι και συνεχίσουν την ενιαία πορεία τους προς τον Καρτερό. Κατά τη διάρκεια της πεζοπορίας, με συνολικό μήκος διαδρομής περίπου 12 χιλιόμετρα, ο περιπατητής έχει την ευκαιρία να θαυμάσει τα μοναδικά τοπία, να περπατήσει δίπλα στον ποταμό Καρτερό σε ένα καταπράσινο μονοπάτι. Είναι ένας εκπληκτικός χώρος για παιδιά. Μια ανάσα από το Ηράκλειο μπορεί κάποιος να έρθει να το περπατήσει, να το απολαύσει, να το ευχαριστηθεί, να μην το βρωμήσει. Μέσα μπορεί ο περιπατητής να βρει χελώνες, μικρά ζωάκια, ανάλογα την εποχή που έρχεται, και πολλά είδη χλωρίδας. Έχει λυγές, έχει πλατάνια, έχει κυπάρισους. Είναι πραγματικά ένας πνεύμονας που αξίζει τον κόπο να τον επισκεφτούμε, να τον γνωρίσουμε και να τον θαυμάσουμε όλοι μας. Η άγρια ομορφιά της Κρήτης προκαλεί εντύπωση σε κάθε επισκέπτη. Υπάρχουν πάνω από 250 πεζοπορικά και τεχνικά φαράγγια σε όλο το νησί. Δικαίως λοιπόν η Κρήτη αποκαλείται η χώρα των φαραγγιών. Ο οικοτουρισμός στην Κρήτη είναι ένας πολλά υποσχόμενος κλάδος, γεγονός που καθιστά αναγκαία την ανάδειξη αυτών των προορισμών. Ο οικοτουρισμός είναι μια ανερχόμενη τάση, αλλά αυτό θέλει το χρόνο του, για να δείξει τα ωφέλη. Κατά την περιήγησή μας στο εντυπωσιακό φαράγγι, εκτός από τα καταπράσινα τοπία, την πλούσια βλάστηση και τα τρεχούμενα νερά, ήρθαμε αντιμέτωποι και με ένα άλλο θέαμα. Αυτό των σκουπιδιών και απορριμμάτων σε διάφορα σημεία του. Ο τόπος ο συγκεκριμένος, όπως και όλοι οι τόποι που είναι ενταγμένοι στο πρόγραμμα Natura 2000, απαιτούν την αγάπη και το αγκάλιασμα του κόσμου. Η αλήθεια είναι ότι το κράτος δεν επενδύει σε αξίες οι οποίες δεν μετατρέπονται γρήγορα σε χρήμα. Η στροφή του ανθρώπου προς την πεζοπορία και το περιβάλλον μόνο καλά έχει να προσφέρει. Πέρα από τη βελτίωση της σωματικής κατάστασης, η επαφή με την γοητεία της φύσης λειτουργεί θεραπευτικά στον ανθρώπινο νου, καθώς αυτό το αίσθημα ζωντάνιας και ευτυχίας που κυριαρχεί μετά από μια πεζοπορία είναι μοναδικό. Βοηθάει στο καρδιαγγειακό μας, δυναμώνει ποδαράκια, βοηθάει στην ισορροπία, έτσι που είναι ανισόπεδο το έδαφος, στους λόφους, στα βουνά που ανεβαίνουμε, άρα ενισχύουμε και την ισορροπία, είναι πάρα πολύ καλό, πολύ σημαντικό. Φτάνοντας πλέον στην κορυφή ή όπου έχουμε να πάμε κάθε φορά με την πορεία μας, όλο αυτό που κοιτάς σε αποζημιώνει στο έπακρο, γιατί βλέπεις μέρη και τοπία που ούτε φαντάζεσαι ότι υπάρχουν εδώ στην Κρήτη μας.